και δεν χρειάζεται να πάει τίποτα στο μυαλό κανενός ότι κάτι μπορεί να συνέβαινε ή οτιδήποτε άλλο. Δυστυχώς πάλι με τα συγκεκριμένα περιστατικά. Αν μου επιτρέψετε μισό λεπτό σας παρακαλώ. Είναι αλήθεια ότι όταν υπάρχουν σε τοπικές κοινωνίες, κλειστές τοπικές κοινωνίες, κάποιες σχέσεις χρόνιες, συγγενικές, μία ερώτηση που έγινε από τον αγαπητό φίλο δημοσιογράφο, επιτρέπεται άλλος δημότης να πάρει τα χαρτιά? Όταν έρχεται ένα συγγενικό πρόσωπο και λέει ότι δεν μπορεί να έρθει γιατί είναι άρρωστος, μπορώ να πάρω ας πούμε τα χαρτιά. Καλόπιστα. Έχουν συμβεί και συμβαίνουν πάρα πολλές φορές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση. Μισό λεπτό, κύριε Δήμαρχε, μισό λεπτό. Αυτά τα αντιλαμβανόμαστε. Δεν είμαστε εκτός. Συμβαίνει, καταλαβαίνετε. Δεν είμαστε εκτός πραγματικότητας. Γνωρίζουμε, δεν είμαστε από την Αθήνα, από κάπου καταγόμαστε όλοι. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Ήρθε ένας άνθρωπος τον οποίο δεν τον γνώριζε κανένας και πήρε τα χαρτιά. Αυτό συμβαίνει. Αυτό δεν συνέβη, κύριε Χαλκίδη. Μισό λεπτάκι. Συνάδελφο, μαθαίνω τώρα τι ακριβώς συνέβη και για την άδεια έκδοσης. Με φωτοτυπία την ταυτότητα. Ούτε καν ταυτότητα. Με φωτοτυπία. Με πλαστογραφημένη, να το πούμε. Επικυρωμένη φωτοτυπία ταυτότητος. Επικυρωμένη από ποιον? Τώρα ακριβώς δεν μπορώ. Κύριε Δήμαρχε, ξέρετε τι γίνεται? Δηλαδή τώρα Κάποιος επικύρωσε μια ταυτότητα. Στο αστυνομικό τμήμα. Καταλαβαίνετε τι μας λέτε. Καλόπιστα να δεχθούμε ότι οι δημότες παίρνουν χαρτιά γάμου και μεταφέρονται χωρίς να αποδεικνύεται τη ταυτότητά τους. Βρέθηκε όμως ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι πεθαμένος και βρέθηκε παντρεμένος. Κάπου υπάρχει ένα κουβάρι το οποίο. Εγώ καταλαβαίνω τον συνάδελφο Δήμαρχο ότι το έκανε καλοπροαίρετα, επειδή καταλάβαινε το τι ακριβώς γίνεται με την ανίαση αρρώστια. Ο συνάδελφος σας γιατί κατασύχασε τον πεθερό μου ότι δεν θα προχωρήσει το θέμα. Και τελικά προχώρησε. Ο κύριος Χιαμάντρας κατησύχασε τον πεθερό. Ο κύριος Χιαμάντρας είπε ότι δεν θα προχωρήσει το θέμα, θα το σταματήσει αυτός, θα επικοινωνήσει με το Δήμο Χορτιάτη να σταματήσουν τα πάντα και να μην προχωρήσει σε τίποτα πουθενά. Και τελικά δεν έγινε τίποτα από αυτό. Γι' αυτό μείναμε ησύχοι και δεν δώσαμε ανάπτυξη στο θέμα που το μάθαμε. Και μετά που συγχωρέθηκε. Εσείς μάθατε εκ των υστέρων ότι είχε παντρευτεί. Μετά, ναι. Συγχωρέθηκε, πήγαμε να κάνουμε κάτι χαρτιά, τα τυπικά χαρτιά που κάνεις μετά το θάνατο. Μετά από πόσο καιρό αυτό? Συγχωρέθηκε μετά από 3-4 μέρες. 2-3 μέρες φυσικά εκεί. Μία άλλη ερώτηση θέλω να κάνω, διευκρινιστική για να καταλάβω κι εγώ. Για να γίνει ένας πολιτικός γάμος χρειάζονται κάποια πιστοποιητικά, εκ των οποίων κάποια είναι αποδεικτικό κατοικίας, που μένουν οι υποψήφοι να παντρευτούν. Εδώ, στη ληξιαρχική πράξη πολιτικού, και υποθέτω ότι το χαρτί το αποδεικτικό κατοικίας του Νίκου Σιαμάντρα, του συγχωρεμένου, έλεγε Ολυμπιάδα Ελασσόνας. Εκεί δεν έμενε, κύριε Δήμαρχε? Λοιπόν, ναι. Βλέπω λοιπόν στη ληξιαρχική πράξη πολιτικού γάμου ότι λέει γεννήθηκε Ολυμπιάδα Ελασσόνας, αλλά είναι κάτοικος Κατερίνης. Οπότε... Αυτά δεν μας αφορούν αυτά τα χαρτιά εμάς. Δεν εκδώσαμε εμείς τέτοια χαρτιά. Όχι, λέω για τη ληξιαρχική πράξη πολιτικού γάμου. Πώς είναι λοιπόν δυνατόν να έχει φέρει χαρτί αποδεικτικό κατοικίας και να λέει αποδεικτικό κατοικίας? Ήτανε μια σειρά πλαστογραφημένα έγγραφα. Κύριε Χαλκίδη, που έμενε? Αυτά δεν αφορούν εμάς αυτά τα χαρτιά. Στην Ολυμπιάδα έμενε. Τότε γιατί αναγράφεται στο χαρτί η Κατερίνη? Έμενε ποτέ, ήταν κάτοικος Κατερίνης? Δεν μας αφορούν εμάς αυτά τα χαρτιά. Κανένα σπίτι το οποίο πήγαινε? Τίποτα. Μιλάω για τη ληξιαρχική πράξη γάμου. Λοιπόν, η ληξιαρχική πράξη γάμου λέει κάτοικος Κατερίνης. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να συμβαδίζει με το αποδεικτικά κατοικίας που θα ήταν. Σας λέω, είναι άσχετα με εμάς αυτά τα χαρτιά, είναι πλαστογραφία. Προσπαθώ να βρω, δεν κατηγόρησα εσάς κύριε Δήμαρχε, προσπαθώ να βρω μια άκρη να καταλάβω τι γίνεται. Δεν μου λέτε κύριε Γεράνη, επειδή εσείς μας είπατε προηγουμένως πώς λειτουργούν επί της ουσίας οι δήμοι, οι μικρότεροι δήμοι, δηλαδή όπου γνωρίζεστε και όλοι μεταξύ σας. Όχι κάποια πράγματα, όχι όλα, αλλά κάποια πράγματα. Όταν καταλαβαίνετε, ας πούμε τώρα άκουσα για τον ασθενή δηλαδή που είχε ημερομηνία λήξης. Ναι, αλλά εσείς μας λέτε. Ο Δήμαρχος πώς λειτουργήσε. Μας λέτε, μισό λεπτάκι, ξέρετε κάτι. Εμένα όμως, σας το λέω τώρα και καλόπιστα, χωρίς να σας μιλάω ειλικρινά, μου φέρνουν μια φωτοτυπία μιας ταυτότητας. Φωτοτυπία, έτσι. Και μου λένε ότι θέλω να παντρευτώ. Εγώ είμαι ο Δήμαρχος, εσείς τους παντρέψατε. Κοιτάζω αυτή τη φωτογραφία, δεν διακρίνω καν φωτογραφία ή δεν ξέρω τι άλλο. Και προχωράτε κανονικά στην τέλεση του γάμου χωρίς να πάρετε ένα τηλέφωνο να δείτε τι είναι αυτά τα πράγματα. Δηλαδή παντρεύετε με φωτοτυπημένες ταυτότητες. Και επίτρεψε, κύριε Γεράνη, για να απαντήσετε και ολοκληρωμένα και χωρίς καμία ρατσιστική διάθεση, ούτε υποψίας, ούτε οτιδήποτε άλλο. Όταν έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αλλοδαπός, δεν κοιτάτε λίγο παραπάνω τα στοιχεία του σε περίπτωση που έχουμε μια τέτοια
να προσπαθεί μια τέτοια προσπάθεια παράνομης. Εφόσον ξέρετε πολύ καλά ότι γίνονται πολιτικοί γάμοι, γιατί δεν το ακούτε για πρώτη φορά, μόνο και μόνο για μια ελληνοποίηση. Έχουμε ακριβώς την εξηγήσω αμέσως. Ναι. Είναι εντελώς διαφορετική η πράξη της τέλεσης του γάμου. Όλα τα χαρτιά νομιμότητας για την έκδοση των αδειών για πολιτικό γάμο γίνονται εκεί που είναι κατοικοδημότητες. Δηλαδή εμείς απλά κάναμε την τέλεση. Όλη η νομιμότητα έπρεπε να είχε ελεγχθεί στον Δήμο Ολύμπου. Όταν βγαίνουν δηλαδή οι άδειες γάμου, εμείς ερχόμαστε ύστερα από αίτημα των μελόνυμφων, όταν δεν ανήκει στο Δήμο μας, να κάνουμε τη τέλεση. Δηλαδή εξυπηρετούμε. Το καταλάβαμε αυτό. Εσείς απλώς έχετε μια φωτοτυπημένη ταυτότητα. Η νομιμότητα δηλαδή. Δεν σας κινεί την υποψία με μια φωτοτυπημένη ταυτότητα και μια αλλοδαπή. Αυτό το οποίο ρώτησα στον ληξίαρχο, λέω, είναι δυνατόν. Γιατί μετέπειτα, όταν μάθουμε το συμβάν, λέω το ληξίαρχο είναι δυνατόν. Μου φέρνεις, λέω, να κλείσουμε με ερμηνεία για να παντρέψουμε τους ανθρώπους και δεν έχεις κάνει και εσύ αυτόν τον έλεγχο που λέμε ότι νομότυπα γίνεται εκεί που εκδίδονται οι άδειες, αλλά και εσύ. Λέει, υπάρχει μια ταυτότητα η οποία ήταν πρωτού 15 χρόνια. Δεν μπορείς να κάνετε αυτοπροσωπία εκείνη τη στιγμή. Αντιλαμβάνεστε πάντως 15 χρόνια γιατί. Ο Δήμος ήταν 20 χρόνια, κύριε Δήμαρχε. Πώς είναι δυνατόν? Καταλαβαίνετε, θέλω να πω, αυτή η φωτοτυπία δηλαδή. 20 χρόνων δηλαδή και τη φωτοτυπία τη βγάζουν 16 χρόνια. Αλλά μας ήταν 4 χρόνια. 3-4 χρόνια η ταυτότητα. Τώρα λέω εγώ αν ήταν 15 χρόνια. Μια φωτοτυπία ταυτότητα ξεθοριασμένη, εντάξει, δεν αμφιβάλλω, επικυρωμένη από κάπου. Πώς είναι δυνατόν? Από κάπου είναι από την αστυνομία, όχι από κάπου. Κοιτάξτε, η επικύρωση μπορεί να γίνεται και αλλού, όχι μόνο. Πώς, πού να γίνει αλλού? Και άλλοι δημόσιοι φορείς επικυρώνουν. Την αστυνομική ταυτότητα. Δεν θυμάμαι τώρα από πού ήταν. Το αντίγραφο, κύριε Δήμαρχε, της αστυνομικής ταυτότητας, εάν χάσεις την ταυτότητά σου, επικυρώνεται μόνο από την αστυνομία. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αντιλαμβάνεστε τους λόγους για τους οποίους εμείς σκεφτόμαστε πολλά άλλα πράγματα τα οποία ενδεχομένως συνοδεύουν αυτή την υπόθεση, διότι ο ληξίαρχος δεν έκανε τη δουλειά του σωστά, η αστυνομία επικύρωσε μια ταυτότητα χωρίς να έχει μπροστά αυτόν που είχε φωτογραφία η ταυτότητα, αυτό μας λέτε. Εσείς δεν προσέξατε την ταυτότητα. Ο άλλος δήμαρχος μας λέει ότι θέλαμε να τον βοηθήσουμε, ενώ οι συγγενείς λένε ότι δεν υπήρχε κανένας τέτοιος λόγος, ουδής το ζητούσε. Εμείς θα επανέλθουμε πολύ σύντομα σε αυτή την ιστορία, αφού πρώτα ελέγξουμε και από πλευράς της αγγελίας τι γίνεται. Και καλώς θα κάνετε για την πληροφόρηση και τη δική μας. Να πάει σε βάθος η υπόθεση από την εισαγγελία από τη στιγμή που εμείς αμέσως, σας είπα, κάναμε αναφορά. Στείλαμε, κοινοποιήσαμε στη διεύθυνση αλλοδαπών νομού Πιερίας. Και πρέπει να προχωρήσει αυτή η ιστορία για να κάποιοι οι οποίοι έχουν ευθύνες να τις υποστούν. Κύριε Δήμαρχε, εγώ θα περίμενα από εσάς απλώς, επειδή εσείς τελικώς είστε ένα από τα θύματα αυτής της ιστορίας, επειδή παντρέψατε έναν άνθρωπο που είχε πεθάνει, να έχετε ενδιαφερθεί λίγο περισσότερο και να ξέρατε σήμερα τι έχει γίνει σε όλη αυτή. Να κινούσατε δηλαδή και εσείς τις διαδικασίες. Μα εμείς την κινήσαμε τη διαδικασία. Όχι, επιτρέψτε μου να τις παρακολουθήσω. Δεν ξέρω, τι να σας πω. Κύριε Χαλκίδη, επικοινωνήστε, μιλήσατε με τη γυναίκα που φέρετε ότι παντρεύτηκε το γαμπρό? Όχι. Ο γάμος αυτός έχει ακυρωθεί σήμερα. Ναι. Έχει ακυρωθεί ο γάμος αυτός. Οπότε δεν έχει καμία διεκδίκηση μετά θάνατον. Δεν την έχετε βρει, δεν γνωρίζετε την ταυτότητά της. Ό,τι λέει μέσα. Ο Δήμος Ολύμπου και ο Δήμος. Σκέψου τώρα, αυτή η ιστορία, άμα την πιάσουμε διαφορετικά, θα μπορούσε πλέον να αξιώνει και την περιουσία του αν είχε. Αν δεν έπαιρναν χαμπάρι, Απίστευτα πράγματα θα μπορούσαν να προκύψουν. Αυτοί οι δύο μάρτυρες. Για να κλείσουμε. Αυτοί οι δύο μάρτυρες βρέθηκαν, ξέρουμε ποιοι είναι, τι κάνουν, τι έγινε, τι σχέση είχαν. Αυτοί που πιστοποίησαν δηλαδή αυτή την απάτη. Τι σχέση είχαν με την ύφη εντός εισαγωγικών. Είναι όμως δυνατόν η τοπική αυτοδιοίκηση να κάνει τη δουλειά της αγγελίας και των αρμόδιων αρχών? Λέω, αν ξέρετε, τι θέλω να πω. Αν μάθατε, σας ρωτάμε, δεν σας καταλογίζουμε ευθύνες. Αν μάθατε τι απέγιναν, ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που παραβρέθηκαν στο μυστήριο. Και καλώς κάνατε που βγάλατε αυτή την υπόθεση στον αέρα. Είναι πάρα πολύ καλό, ούτως ώστε να ευαισθητοποιηθούν οι αρμόδιοι κάποια πράγματα που δεν πρέπει να μένουν στα συρτάρια τους και τις ευθύνες εκεί οι οποίες πρέπει να αποδοθούν να αποδίδονται. Κύριε Δήμαρχε, επιτρέψτε μου να πω ότι όπως εμείς έχουμε μια δουλειά και κάνουμε μια δουλειά δημοσιογραφική, εσείς έχετε μια υπεύθυνη θέση. Θα μπορούσατε αυτή την υπόθεση να την έχετε αναδείξει ο ίδιος, εφόσον και εσείς ήσταν ένα θύμα. Και δεν έχει μια προσωπική αιχμή, αλλά εμένα μου προκαλούνται πάρα πολλές απορίες και από τις απαντήσεις και των δύο δημάρχων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα και θα επανέλθουμε πάρα πολύ σύντομα. Κύριε Χαλκίδη, να σας ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν εδώ σήμερα και να σας ευχαριστήσουμε και κυρίως τον Γιώργο, ο οποίος
ευνηδίως. Τη δουλειά μου έκανα, απλώς ήρθαν τα περιστατικά. Να ευχαριστούμε τον κύριο Χαλκίδη που μπήκε σε πολύ μεγάλες ταλαιπωρίες. Ναι, απλώς καταλαβαίνετε, κύριε Χαλκίδη, ότι μπορεί να προστατεύσετε και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι πέφτουν θύματα. Δηλαδή, στην περίπτωση του Καμπρού σας είχατε και το ατυχές συμβάν, τον χάσατε και το μάθατε. Αλλιώς άλλοι δεν το μαθαίνουν καν προφανώς. Βρίσκονται παντρεμένοι και δεν έχουν μάθει. Φοβάμαι πολύ. Μήπως... Πρέπει να συμπληρώσω κάτι, συγγνώμη Κωνσταντίνε, ότι χρειάζεται και θάρρος να βγεις έξω, γιατί δεν ξέρεις τι έχει, δεν ξέρει ο άνθρωπος τι έχει να αντιμετωπίσει. Μετά είναι οργανωμένα κυκλώματα και ξέρουμε πώς δρούν αυτά τα κυκλώματα. Γιατί πολλοί ανησυχούμε ότι αυτό το περιστατικό μάλλον δεν είναι μονομένο. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. θα επανέλθουμε. Ευχαριστούμε πολύ.